Hi guys, σήμερα θα παίξω με την Πελαγία αυτό εδώ το παιχνίδι. Δεν μπορεί να ακούτε την Πελαγία πολύ γιατί την έχω κλείσει. Δεν ξέρω, για μίλα να δω αν σ' ακούνε. Γιατί έγινε? Μάλλον σ' ακούνε, ωραία. Θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Ναι, Roblox. Όχι ρε φίλε. Ακόμα πατάτα. Πού είσαι Πελαγή? Να φας kill character. Ένας κάτω, ένας. Ένας κάτω. Ένας κάτω, πάμε. Πάμε για δύο. Δύο κάτω. 3 κάτω, 4 κάτω. Κάτω εγώ. Λοιπόν, ωραία τι οπράλα έχω. Κάτω κουτού. Τι είναι αυτό ρε το όπλο εδώ? Με αυτό το όπλο δεν το έχω. Θα τους αφήσω να με σκοτώσουν να πάρω άλλο. Άντε πάλι. Σκοτώστε με. Δεν είχε δει να σκοτώσεις κιόλας. Πάμε λίγο. Δεν ξέρω. Ναι, σκότωσέ με. Έλα. Σκότωσέ με. Αντίο Πελαγία. Τα. Σε σκότωσα. Ναι, δεν ελπίζω να έχω άλλο όπλο. Ναι! Τι είναι αυτό το όπλο? Τι έχει αυτό ρε? Πάμε να βρούμε την Πελαγία. Άντε πάλι ρε φίλε, τι είναι αυτό? Α, πετάει λέιζερ. Φωτιά, τι είναι αυτό? Πάμε εδώ. Αυτή που έχει τα πιο πολλά άτομα. Ναι. Ναι. Περίμενε να πάρω ακουστικά. Άκου, τώρα που θα βάλω ακουστικά μπορείς, αν θες κιόλας, να τσιρίζεις. Κάτσε ρε να τα βάλω. Τώρα μπορείς να τσιρίζεις.
Έχω 2 πλάρες. Τώρα δεν ακούτε την Πελαγία, παιδιά. Perfect. Έπεσα από τον παράδεισο. Λοιπόν, παιδιά, θέλετε να πάμε ένα άλλο παιχνίδι? Λοιπόν, όποιος έχει Robux πάει στο Please Donate. Ωραία, να μπούμε. Αυτό. Πάταμε, μπορώ να γίνω κάτι ωραίο, κάτι ωραίο. Και μετά εσύ θα λες, πώς το έκανες? Πού το έκανες, πού το έκανες? Θα παρακαλώ, κάνε και σε μένα. Έλα, πάταμε. Ρε τα παιδιά. Ρε πάταμε, θα σ' αρέσει. Πελαγή. Ρε τα παιδιά. Τραβάω βίντεο. Θάνος. Άλλον Θάνο μου βάλε. Θα βάλω τώρα τα κανονικό. Δεν γράφω. Αντί για Θάνος 2-1. Έβαλε έτσι Θάνος. Μπατσουνότσο για να δω τι παίζει η Πελαγία. Άντε πάλι.